Γεια σας, είμαι ο Βασίλης Περιτσίνης, ειδικός ορθοδοντικός. Στο βίντεο αυτό θα σας μιλήσω για την υβριδική ορθοδοντική και πώς μπορείτε να επωφεληθείτε από τα πλεονεκτήματα που μας δίδει όσο αφορά το συνολικό χρόνο θεραπείας αλλά και το κόστος αυτής. Όλοι γνωρίζετε την κλασική ορθοδοντική, η οποία γίνεται μέχρι σήμερα με τα κλασικά σιδεράκια, τα οποία μπορεί να είναι είτε μεταλλικά είτε κεραμικά, τα οποία τοποθετούνται από τον ορθοδοντικό σας αρχικά στο στόμα, ενεργοποιούνται στο ενδιάμεσο της θεραπείας από τον ίδιο και τέλος αφαιρούνται από τον ίδιο και συνεχίζει κατόπιν στο στάδιο της σταθεροποίησης και συγκράτησης. Το πλεονέκτημα της κλασικής ορθοδοντικής, είτε ασκείται με τα μεταλλικά είτε ασκείται με τα κεραμικά, είναι ότι έχετε μία full-time θεραπεία, δηλαδή αυτά λειτουργούν συνέχεια μέσα στο στόμα σας επί 24 ώρου βάσεως και έτσι εσείς μπορείτε να είτε ασκήσετε, είτε εργάζεστε, είτε γυμνάζεστε, είτε ακόμα και την ώρα του ύπνου αυτά να λειτουργούν και να μετακινούν τα δόντια σας στις σωστές θέσεις. Αυτό σημαίνει ότι έχετε μια δραστική μείωση του χρόνου της συνολικής θεραπείας, εφόσον βέβαια τηρούνται και οι υπόλοιπες οδηγίες που θα σας δώσει ο θεράπων ορθοδοντικός στην περίπτωσή σας. Τώρα, όσο αφορά την αόρατη ορθοδοντική, αυτή ασκείται από την αρχή μέχρι το τέλος με τους διαφανείς νάρθηκες, οι οποίοι κατασκευάζονται εξατομικευμένα, εργαστηριακά, αφού ληφθούν πρώτα τα αποτυπώματα και μετά γίνεται η κατασκευή αυτών των αρθήκων, ούτως ώστε να εφαρμόζουν στα δόντια σας με πολύ μεγάλη ακρίβεια. Τώρα, αυτό που πρέπει να τονίσουμε είναι το εξής, ότι στην περίπτωση της αόρατης ορθοδοντικής, με τους νάρθηκες αυτούς, τους διαφανείς, χρειάζεται για να φέρουν το μέγιστο αποτέλεσμα στο συντομότερο χρονικό διάστημα να τοποθετούνται 17 με 20 ώρες μέσα στο στόμα. Τις υπόλοιπες ώρες σημαίνει ότι διακόπτεται η ορθοδοντική θεραπεία. Άρα, στην δεύτερη περίπτωση της αόρατης ορθοδοντικής, με τους διαφανείς νάρθηκες, μιλάμε για μια part-time θεραπεία, η οποία όμως επιμικρύνει το συνολικό χρόνο της ορθοδοντικής θεραπείας. Η υβριδική ορθοδοντική έρχεται τώρα να συνδυάσει την κλασική με την αόρατη ορθοδοντική. Δηλαδή, μπορούν να εφαρμοστούν και τα μέσα της μίας σε συνδυασμό με τα μέσα της άλλης. Έτσι έχουμε μια full-time θεραπεία με την κλασική ορθοδοντική και μάλιστα αν θέλουμε να αυξήσουμε την αισθητική της, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αντί των μεταλλικών αγκίστρων, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα κεραμικά, τα οποία εξασφαλίζουν μια πολύ ωραία αισθητική. Έτσι, όταν τα δόντια προχωρήσουν και γίνουν οι περισσότερες εργασίες σε σύντομο χρονικό διάστημα ή τουλάχιστον σε συντομότερο χρονικό διάστημα, μπορούμε να προχωρήσουμε στην τοποθέτηση των διαφανών ναρθήκων και να ολοκληρώσουμε την ορθοδοντική θεραπεία μαζί με την συγκράτηση και τη σταθεροποίηση των δοντιών σας με τους διαφανείς νάρθηκες. Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι έχουμε λιγότερο χρόνο θεραπείας, που είναι το ένα σκέλος της ωφέλειας που μπορείτε να έχετε, και πρακτικά επίσης μπορούμε να έχουμε μια σημαντική μείωση του κόστους της ορθοδοντικής θεραπείας, που είναι το δεύτερο ζητούμενο. Σας ευχαριστώ.